Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά επειδή είναι σήμερα η Κυριακή της Ορθοδοξίας, οι περισσότεροι είναι στην Εκκλησία. Σε λίγο έρχεται και ο Δήμαρχός μας, γι' αυτό και λίγο καθυστερήσαμε. Είναι στην Εκκλησία και εκείνος. Λοιπόν, ας ξεκινήσω εγώ και σιγά σιγά θα έρθουν οι υπόλοιποι. Ο πρωτόγονος άνθρωπος αντιμετώπιζε με φόβο και δέος τα φυσικά φαινόμενα που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Ύστερα βαθμιαία άρχισε να κατανοεί τη φύση και έμαθε πώς να τη χαίρεται και να την διθεσεύει. Οι ιστορικοί αποκαλούν διαφωτισμό την εποχή που η κατανόηση αυτή άρχισε να εισδύει στο δυτικό πολιτισμό. Σήμερα η λέξη έχει χάσει κάπως τη σημασία της. Οι αρχές του διαφωτισμού που ήσαν επαρκείς για να μας κάνουν να ζούμε ειρηνικά με τα θηρία του δάσους, τις παλήριες, τους κεραυνούς και τις θύελες, αποδεικνύονται ανεπαρκείς για να κατασιγάσουν τις καινούργιες ανησυχίες μας. Για τους πυράβλους, τις υπολογιστικές μηχανές, τις ακτινοβολίες και τις υπερκοπώσεις που δεν είναι δυνατόν να αντιμετωπίσουν τα φάρμακα. Τα νέα μέσα επικοινωνίας αυξάνουν την ταχύτητα επικοινωνίας. Δημιουργούν όμως ισχυρές επιφυλάξεις για την ποιότητά της. Η δέσμευση ενέργειας σε όλο και μεγαλύτερες ποσότητες και νέες μορφές συμβάλλει στη συνεχή ανάπτυξη του τεχνολογικού πολιτισμού, παράλληλα όμως δημιουργεί νέους κινδύνους. Το κλίμα αλλάζει με την επίδραση της ανθρώπινης δραστηριότητας. Ένας δεύτερος διαφωτισμός χρειάζεται στις μέρες μας για να μπορέσει ο άνθρωπος να συμβιώσει ειρηνικά με τις ίδιες του τις ανακαλύψεις και δημιουργίες. Το κέντρο βάρους της εκπαίδευσης οφείλει να μετατοπιστεί, ώστε εμείς και τα παιδιά μας και τα παιδιά των παιδιών μας να συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τα προϊόντα του υλικού και πνευματικού πολιτισμού της ανθρωπότητας. Στο πλαίσιο αυτό το σχολείο μας συμβάλλει με τις δικές του δυνάμεις στην προσπάθεια να αποδίδεται τιμή στη μνήμη ανθρώπων που με την παρουσία τους στην επιστήμη επηρέασαν συνολικά την πορεία της ανθρωπότητας. Ένας επιστήμονας αυτού του διαμετρήματος ήταν ο Κωνσταντίνος Καραθεοδωρή, που μετέτρεψε τη σπίθα της γνώσης σε φλόγα άσβεστη και του οποίου τη μνήμη τιμούμε σήμερα. Θα κλείσω με μια φράση του Στέφανου Τραχανά από το έργο του «Το φάντασμα της όπερας». Το αντίθετο μιας βαθιάς αλήθειας μπορεί να είναι μια βαθιά αλήθεια. Λοιπόν, θέλετε κύριε Διευθυντά Εκπαίδευση, να έρθετε, ο κύριος Αλεξόπουλος Αθανάσιος, ο Διευθυντής Εκπαίδευσης. Είναι και ο προκάτοχός μου, ο κύριος Βιωτάκη. Τώρα σας βλέπω έναν ένα. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Είναι η μέρα που τιμούμε τον δάσκαλο Κωνσταντίνο Καραθεοδωρή. Είναι η μέρα που τιμούμε στο πρόσωπό του την διανόηση, την επιστημονική αντίληψη, την φιλοσοφία, την έρευνα, την επινοητική προσέγγιση, το στοχασμό, την εσωτερική σύνδεση ανθρώπου και επιστήμης. Ο δάσκαλος Κωνσταντίνος Καραθεοδωρή, μέσα από την τάξη και την αγωνία των αριθμών, μετέτρεψε την άγνοια σε γνώση, τη γνώση σε αγάπη, την αγάπη σε σοφία. Ήταν ένας αναζητητής της αλήθειας και του βάθους των πραγμάτων. Αντιπροσωπεύει το κάλεσμα για να στραφούμε προς τα μέσα και να ανακαλύψουμε τους παγκόσμιους νόμους της φύσης και τη σύνδεση με τα μυστήρια της ζωής. Ο ίδιος αποτελεί μια αντανάκλαση της πνευματικής φύσης των πραγμάτων, αλλά και της έρευνας, της ανάλυσης, της επιστημονικής αλλά και της διαστητικής αντίληψης της σοφίας του σύμπαντος. Αντιπροσωπεύει την αναζήτηση για να ανακαλύψουμε το εσωτερικό τοπίο της ζωής μας και να το συνδέσουμε με τις μεγαλύτερες και υψηλότερες αλήθειες. Ο Καραθεοδωρή αναζητά πάντα την ουσία κάθε θέματος και δεν μένει ικανοποιημένος μέχρι να βεβαιωθεί ότι η απάντηση που βρήκε είναι απόλυτα σωστή. Με μοναδικό χάρισμα την αφοσίωση στην κατανόηση της ζωής σε σχέση με το ευρύτερο σύμπαν. Εστιάζει προς τα μέσα και αφήνει τον υλικό κόσμο και τις εξασφαλισμένες θέσεις για να στραφεί στην αναλυτική σκέψη και στον φιλοσοφικό στοχασμό. Οι πράξεις του θέλει να έχουν νόημα και βάθος, γιατί θεωρεί ιερή την εμπειρία της ζωής. Ενώ μπορεί να τον πιάσει ποιητικός ίστρος εάν αρχίσει να μιλά για τα λεπτά σημεία της θερμοδυναμικής ή της αποκωδικοποίησης των διαδικών συστημάτων,
Αν του ζητήσει να μιλήσει για τον εαυτό του, είναι σίγουρο ότι δεν θα έχει τίποτα να πει. Δεν δέχεται τα πράγματα έτσι όπως φαίνονται, αλλά θέλει να τα εξετάσει σε βάθος. Πράγμα φυσικό, αφού είναι ο μελετητής της ζωής και λειτουργεί σαν λόγιος, που δεν ικανοποιείται αν δεν βρει έναν τρόπο για να συνδέσει το γνωστό με το άγνωστο. Η μελέτη των πραγμάτων είναι η ειδικότητα του Κωνσταντίνου Καραθοδωρή. Ο ίδιος μας διδάσκει και μας οδηγεί σε μια βαθύτερη κατανόηση των μυστηρίων του σύμπαντος και μας προσφέρει μια ευκαιρία να εκλεπτύνουμε τις ικανότητές μας, να ευαθύνουμε στον δρόμο που έχουμε επιλέξει και να διερευνάμε το νόημα της ζωής μας. Και όπως πολύ συχνά έλεγε στους φοιτητές του, ας εστιαστούμε στο εσωτερικό μας τοπίο. Σας ευχαριστώ. Αγαπητοί προσκεκλημένοι και αγαπητοί μας συνάδελφοι και γονείς και παιδιά μας αγαπημένα, ευχαριστώ όλους για την τιμή που μας κάνετε να παραβρίσκεστε σήμερα στη σημερινή μας συνάντηση. Ο δήμαρχός μας, ο κύριος Ανδρέας Πορχατουρίδης, είναι εδώ και αν θέλετε να μας απευθύνετε ένα χαιρετισμό. Μας παραχώρησε το θέατρο, είχαμε μια πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια σε όλη μας αυτή τη συνάντηση. Καλημέρα και από μένα, βέβαια μια διευκρίνηση. Το χώρο αυτό δεν το ακούω συχνά να το λένε. Δεν το παραχωρεί ο Δήμαρχος, δεν το παραχωρεί ο Παχατουρίδης. Αυτός ο χώρος είναι της κοινωνίας, είναι των πολιτών. Δεν είναι δικός μου, είναι δικός μας όλων. Οπότε δεν χρειάζεται να με ευχαριστείτε. Κύριε Προϊστάμενο, κύριε Αλεξόπουλε, αγαπητοί συνάδελφοι δημοτικοί σύμβουλοι, αγαπητοί εκπαιδευτικοί, αγαπητοί γονείς, αγαπημένα μας παιδιά. Η Ελλάδα γεννάει επιφανείς επιστήμονες και ανθρώπους. Αυτό κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Μια προσωπικότητα που σφράγισε με τα δικά της διακεκριμένα χαρακτηριστικά αποτυπώματα τη μαθηματική επιστήμη είναι ο Κωνσταντίνος Καραθοδωρή. Και μόνο το γεγονός ότι με τον παγκοσμίως καταξιωμένο και μέγα επιστημονικό πατέρα των μαθηματικών, Άλμπερτ Αϊνστάιν, συναντήθηκε μέσα σε μία σχέση στηριγμένη στην αλληλοεκτίμηση και τον σεβασμό και με κοινό περί την θεωρία της σχετικότητας ενδιαφέρον, τοποθετεί ιεραρχικά τον Κωνσταντίνο Καραθοδωρή σε πολύ υψηλό βαθμό έδρανα της μαθηματικής επιστήμης. Ενδεικτικό τόσο της σοφίας του Αϊνστάιν, όσο και της προς τον Καραθοδωρή αναγνώρισής του, είναι μία επιστολή που έστειλε το 1916 ο Αϊνστάιν προς τον Καραθοδωρή, που μεταξύ άλλων του έλεγε: αν θέλετε, κύριε Καραθοδωρή, να μπείτε στον κόπο να μου εξηγήσετε ακόμα και τους κανονικούς μετασχηματισμούς, θα βρείτε έναν ευγνώμονα και ευσυνείδητο ακροατή. Αν όμως λύσετε και το πρόβλημα των κλειστών γραμμών του χρόνου, θα σταθώ μπροστά σας με σταυρωμένα χέρια. Πίσω από αυτό υπάρχει κρυμμένο κάτι που είναι αντάξιο του ιδρώτα των καλλιτέρων. Έλεγε ο Αϊνστάιν σε επιστολή προς τον Καραθοδωρή το 1916. Και όπως είδαμε και προηγούμενα εδώ πέρα, ότι σε μία από τις τελευταίες συνεντεύξεις που είχε δώσει ο Αϊνστάιν, έλεγε ότι με ρωτάτε πολλά για την επιστήμη και τις γνώσεις μου, δεν με ρωτήσατε όμως ποιος είναι ο δάσκαλός μου. Και εκεί ανέφερε τον Κωνσταντίνο Καραθοδωρή. Φίλες και φίλοι, ως δήμαρχος της αγαπημένης πόλης μας, της πόλης του Περιστερίου, με την οποία έχω γενετήσιους δεσμούς και τα τελευταία 14 χρόνια με τιμή περίσσια προείσταμαι της αυτοδιοικητικής πορείας, έχω εστιάσει με κάθε δυνατό τρόπο στην προβολή του πνεύματος της επιστήμης, της τέχνης και του πολιτισμού. Διότι θεωρώ πως ειδικά για σας, αγαπημένα μας παιδιά,
Αυτά είναι τα κρίσιμότερα εργαλεία που έχοντας τα στα χέρια σας θα οδηγήσετε την κοινωνία μας και την Ελλάδα από το νεφός και πες σήμερα στο αύριο του φωτός, της επιτυχίας, της ανάπτυξης και της πρόοδου. Έτσι λοιπόν, τους πολύτιμους πνευματικούς θησαυρούς που αναδείχθηκαν μέσα από σπλάχνα ελληνικά, έχουμε την πίστη, τη βούληση και την αντίληψη να αναδεικνύουμε με την τιμή που τους αναλογεί και τους αρμόζει. Εκεί, ανάμεσα σε τέτοιους θησαυρούς, συγκαταλέγεται και η πανευρωπαϊκής αλλά και διεθνούς εμβέλειας επιστημονική φυσιογνωμία του Έλληνα Κωνσταντίνου Καραθοδωρή. Η πόλη μας, αγαπητοί φίλοι, υποκλήθηκε στη σπουδαιότητα της διάνοιας και τον τίμησε με συναντριακή εκδήλωση που είχε μια πανελλήνια επιτυχία και προβολή που διοργανώσαμε στο Δήμο μας με μεγάλη ανταπόκριση τον Οκτώβριο του 2008 πάνω στα χνάρια της βιογραφίας, του έργου και της όλης επιστημονικής διαδρομής του ανά την Ελλάδα, τη Μικρά Ασία, την Ευρώπη, αλλά και την Αμερική. Πέραν του συνεδρίου και με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου μας, φιλοτεχνήθηκε και προς τιμήν του Κωνσταντίνου Καραθοδωρή, Ανδριάντας, ο οποίος τοποθετήθηκε σε περίοπτη θέση της επίσημης ομώνυμου οδού που εφάπτεται του νέου Δημαρχείου της πόλης και βρίσκεται ελάχιστα μέτρα, όπως όλοι ξέρετε, από την κεντρική πλατεία της πόλης μας. Σημειωτέων ότι μετά την Κομοτηνή, την πόλη όπου απλώνονται οι ρίζες καταγωγής του διαπερπούς Έλληνα επιστήμονα, δεδομένου ότι η Νέα Βύσσα Δυτικής Θράκης είναι η πατρική του γενέτειρα, το Περιστέρι είναι η έτερη μοναδική ελληνική πόλη που απέδωσε τιμές με Ανδριάντα του μεγάλου νοήμωνα ανδρός. Σε τόσο φωτεινά επιστημονικά σύμβολα θέλω να στρέφετε τα βλέμματά σας, παιδιά, και καμάρια του δικού μας αγαπημένου τόπου. Έλληνες όπως ο Κωνσταντίνος Καραθοδωρή μας δείχνουν και σας δείχνουν τον δρόμο και σας διδάσκουν για να χτίσετε το μέλλον της ζωής σας, αλλά και της τόσο περήφανης για τους κλόνους που γεννάει η πατρίδα μας. Αγαπημένα μας παιδιά, διαβάστε προσεκτικά την ιστορία και σταθείτε με το ευεργετικό για εσάς ενδιαφέρον και τη σημασία που πρέπει στην επιστημονική διατριβή και σε όσα με μέγιστο διανοητικό μόχο κατέκτησε ο Κωνσταντίνος Καραθοδωρή στο πεδίο της μαθηματικής και όχι μόνο επιστήμης. Αφού το έργο του Κωνσταντίνου Καραθοδωρή επεκτείνεται εκτός των μαθηματικών και σε τομείς φυσικής καθώς και αρχαιολογίας. Αν το πράξετε αυτό, το κέρδος που θα προκύψει για τους εαυτούς σας θεωρώ πως θα είναι ιδανικό και απαράμιλο. Κάτι που αξίζει και το ευχόμαστε από κοινού όλοι μαζί. Οι δάσκαλοι σας, οι οικογένειές σας και εμείς που θέλουμε στην πόλη που διοικούμε να πλεονάζουν καταξιωμένοι νέοι συμπολίτες, αφενός ως άνθρωποι και αφετέρου ως επιστήμονες και γητευτές του μέλλοντος και της πρόοδου. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Με πλοηγό το καθηγητή μαθηματικών του πρώτου γυμνασίου Περιστερίου, κ. Στράτο Κουζελέα, ο οποίος θα μας παρουσιάσει μία εισαγωγή στο έργο του Καραθεοδωρή. Καλημέρα σας. Ο Κωνσταντίνος Καραθοδωρή γεννήθηκε το 1873 και πέθανε το 1950. Ασχολήθηκε με μια μεγάλη ποικιλία τομέων των μαθηματικών και της φυσικής, ενώ παράλληλα διακρίθηκε στο πεδίο της πανεπιστημιακής διοίκησης.
Παρόλο που γεννήθηκε και μορφώθηκε στις Βρυξέλλες και έκανε πανεπιστημιακή καριέρα στη Γερμανία, ανήκε σε παλιά φαναριώτικη οικογένεια και ο πατέρας του ήταν πρέσβης της ψηλής πύλης. Σε όλη του τη ζωή είχε την τάση να επιστρέψει στον τόπο καταγωγής του, την Ελλάδα, και να προσφέρει το απόσταγμα της γνώσης του. Η πατρίδα όμως δεν τον καλωσόριζε πάντα με ενθουσιασμό. Είχε την τύχη να καλλιεργήσει την επιστήμη του από πολύ νέος στο θρυλικό πανεπιστήμιο του Γκέτιγκεν, με το οποίο είχε ταυτιστεί ο σπουδαίος Γκάους και είχε δασκάλους μαθηματικούς όπως ο Σβάρτς, Φρομπένιους, Σμιθ, Φούξ. Στο Γκέτιγκεν εκείνη την εποχή συνέβαινε ένα θαύμα. Συνυπήρχαν ταυτόχρονα ο Χίλμπερτ, Κλάιν, Ζερμέλο, Μικόφσκι, όπως και ο θεμελιωτής κβαντομηχανικής Μπορν και ο δημιουργός φαινομενολογίας Χούσερλ. Παράλληλα γνωρίστηκε από νέος με τον Αϊνστάιν και είχε μαζί του τακτική αλληλογραφία. Ο Αϊνστάιν, αν μη τι άλλο, είδε στον Καραθεοδωρή ένα πολύτιμο συνεργάτη, βοηθό στα μαθηματικά που χρειάζονταν για να στηριχθεί η γενική θεωρία της σχετικότητας. Ο Καραθεοδωρή εκείνη την εποχή έτυχε σε μια θυελλώδη συγκυρία επαναστατικών αλλαγών, τόσο στον τρόπο που έβλεπε η ανθρωπότητα τα μαθηματικά, ιδίως τη γεωμετρία, αλλά κυρίως τη φυσική. Δεν είχε προλάβει καλά ο Αϊνστάιν να αναθεωρήσει το νευτόνιο οικοδόμημα, όταν ο Μπορν συνέχισε τα χτυπήματα στο παλιό με την επανάσταση της κβαντομηχανικής. Παράλληλα, τέθηκαν οι βάσεις για την πλήρη ανακαίνιση των μαθηματικών και αμφισβήτηση των πιο σπουδαίων αρχών τους, όπως οι θεωρίες του Μπράουερ για τα ιντουσιονιστικά μαθηματικά. Ο Καραθεοδωρή δεν έμεινε αμέτωχος σε όλο αυτό. Το ρεύμα αυτό το συνεπήρε, αλλά και ο ίδιος υπήρξε τροφοδότης και δημιουργός του. Το έργο του ευρύ και εκτινόταν σε όλους τους τομείς. Η μεγαλύτερη του συνεισφορά στη φυσική ήταν στη θερμοδυναμική. Το 1909 δημοσίευσε εργασία με θέμα έρευνα των βάσεων της θερμοδυναμικής, αλλά σπουδαία είναι και η δουλειά του στη μαθηματικοποίηση της φυσικής. Το 1932 καταπιάστηκε με τη γεωμετρική οπτική. Στα καθαρά μαθηματικά εισήγαγε το εξωτερικό μέτρο και εμπνεύστηκε το περίφημο θεώρημα Καραθεοδωρή στη θεωρία μέτρου. Συνέβαλε πολύ στην επέκταση του λογισμού των μεταβολών. Δούλεψε τη θεωρία των πραγματικών και μηγαδικών συναρτήσεων. Εισήγαγε και ανέπτυξε τις λεγόμενες σύμμορφες απεικονίσεις. Στο διοικητικό οργανωτικό τομέα επίσης διέπρεψε. Κατόπιν πρόσκλησης του ίδιου του Βενιζέλου που τον εκτιμούσε, φτάνει στη Σμύρνη και για λίγα χρόνια μέχρι την καταστροφή της εργάστηκε πάνω στο όραμα της δημιουργίας του λεγόμενου φωτός εξ Ανατολής, δηλαδή του Ιόνιου Πανεπιστημίου, που δυστυχώς δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ. Το ίδιο όραμα συνέχισε στα πανεπιστήμια της Αθήνας, Θεσσαλονίκης με ιδιαίτερες δυσκολίες. Διετέλεσε επίσης πρόεδρος της Κριτικής Επιτροπής Απονομής των βραβείων Fields. Άλλη στάθμη στην καριέρα του ήταν η πανεπιστημιακή έδρα στο Μόναχο και η προσφορά θέση στο Στάνφορντ. Ήταν ένας ακούραστος εργάτης της επιστήμης και το έργο του θα μείνει στην ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Στο νοσταλγικό αυτό ταξίδι στα μαθηματικά και στις φυσικές επιστήμες, συνοδοιπόρος, πολύτιμος, θα βρεθεί ο μαθηματικός και συγγραφέας κ. Στέφκος Μιχαηλίδης, ο οποίος μαζί με τον Απόστολο Δοξιάδη υπήρξαν εμπνευστές και διοργανωτές της λέξης ανάγνωσης, θαλείς και φίλοι, με την πλούσια και αξιόλογη δράση της. Ο κ. Στέφκος Μιχαηλίδης θα μας μιλήσει για τις μαθηματικές κοινότητες στις αρχές του 20ου αιώνα. Καλημέρα. Μισό λεπτό να καταφέρω να το βρήκα. Καλή σας μέρα. Χρόνια πολλά για τη μέρα. Να ευχαριστήσω θερμά τους συναδέλφους μου του Γυμνασίου Περιστερίου που με κάλεσαν να είμαι σήμερα μαζί σας και όλους εσάς για την παρουσία σας εδώ. Επειδή θα ακούσουμε πάρα πολλά σήμερα, ήδη ακούσαμε μια πολύ εμπεριστατωμένη παρουσίαση της δουλειάς του Καραθεοδωρή, σκέφτηκα εγώ να σας μιλήσω για το περιβάλλον του. Να σας μιλήσω δηλαδή για τις κοινότητες και ειδικότερα τις επιστημονικές κοινότητες μέσα στις οποίες αναπτύχθηκε ο Καραθεοδωρή. Ήταν το 1975, όταν ήμουν τριτοετής φοιτητής στο Πανεπιστήμιο του Παρισιού, όταν σε ένα μάθημα θεωρίας μέτρου άκουσα ότι θα μας αποδείκνυαν το θεώρημα του Καραθεοδωρή.
Ομολογώ ότι αισθάνθηκα κάπως παράξενα. Είχα συνηθίσει το λίμμα του Αρχιμίδη, η μέθοδος του Ευκλήδη, τα αριθμητικά του διόφροντου, δηλαδή είχα συνηθίσει να ακούει το αυτί μου ελληνικά ονόματα και οι συμφοιτητές μου, οι Γάλλοι, να με κοιτάζουν έτσι πονηρά, αλλά δεν είχα ακούσει ποτέ σύγχρονο όνομα. Τότε λοιπόν ασχολήθηκα, δεν ήταν τόσο εύκολο όσο είναι σήμερα μέσω του διαδικτύου, να μάθω ποιος ήταν αυτός ο Καραθεοδωρή, για τον οποίο δεν είχα την παραμικρή ιδέα, και ανακάλυψα ότι εκτός από τους πάρα πολλούς και πάρα πολύ σημαντικούς αρχαίους προγόνους, είχαμε εμείς οι Έλληνες και έναν Έλληνα εισάξιο στην πρώτη γραμμή της επιστημονικής κοινότητας των αρχών του 20ου αιώνα. Έτσι πληροφορήθηκα για τον Καραθεοδωρή και να δούμε λίγο πώς ήταν η κατάσταση την εποχή που γεννήθηκε, μεγάλωσε και διέπρεψε. Στην Ευρώπη το 1870-71 τελειώνει ο Πρωσογαλλικός πόλεμος με την κατάρρευση του βοναπαρτικού καθεστώτος της αυτοκρατορίας του Ναπολέοντα του Τρίτου. Υπάρχει η Κομμούνα του Παρισιού, μια πολύ σημαντική ιστορικά πρωτοβουλία, και από την άλλη μεριά η ενοποίηση της Γερμανίας σε ενιαίο κράτος για πρώτη φορά. Λίγο αργότερα, 5 χρονών ήταν ο Καραθεοδωρή, όταν εξαρτοποιήθηκαν η Σερβία και η Βουλγαρία. Συνεχίσαμε με τους Βαλκανικούς πολέμους που δώσανε στην δικιά μας περιοχή περίπου τη μορφή που έχει σήμερα. Ακολούθησε η Μικρασιατική καταστροφή. Η Ευρώπη ήταν περίπου έτσι στα χρόνια που μεγάλωσε ο Καραθεοδωρή. Στον κόσμο, το 1865 τελειώνει ο Αμερικανικός εμφύλιος, δηλαδή η μεγάλη πολεμική διαμάχη Βορρά-Νότου, με αντικείμενο την νέα εκβιομηχάνηση από την μια μεριά και την απελευθέρωση των δούλων από την άλλη μεριά. Το 1876 ο Καθιστός Σταύρος και το Τρελό Άλογο, οι ηγέτες των Ινδιάνων, νικούν το στρατηγό Κάστελ. Γιατί όταν επικράτησε πια η νοοτροπία της Βόρειας Αμερικής πάνω στην νοοτροπία της Νότιας, το αμέσως επόμενο βήμα ήταν βεβαίως να προωθηθεί η γενοκτονία των Ινδιάνων και η κυριαρχία ενός λευκού μεταναστευτικού κλίματος που είχε επικρατήσει τότε. Οι Βρετανοί αντίστοιχα καταλύουν το κράτος των Ζουλού στην Αφρική, γίνεται ο πρώτος πόλεμος των Μπόερς. Τελικά το 1890 ολοκληρώνεται η μάχη εναντίον των Ινδιάνων με τη γενοκτονία των Σιού. Καλό είναι να ξέρουμε λίγο τι είναι αυτός ο περίφημος δυτικός πολιτισμός που από την άλλη μεριά τον υπερασπιζόμαστε. Να πούμε ότι υπήρχαν για τους καημένους του Σιού κάποιοι φιλάνθρωποι Αμερικανοί που τους δίνανε ρούχα για να ντυθούν, ρούχα μολυσμένα με τον ιό της ευλογιάς. Η Γαλλία ιδρύει την αποικία της στην Ινδοκίνα, 1898 με 1900 εξέγερση των Πόξερ στην Κίνα, με αίτημα να έχουν δικαίωμα να μην χρησιμοποιούν ναρκωτικά. Αυτό το αίτημα προσπάθησαν να καταστήλουν οι Ευρωπαίοι στην Κίνα, να υποχρεούνται οι Κινέζοι να ανέχονται τα ναρκωτικά για να μπορούν να τους έχουν κάτω από το χέρι τους, και βέβαια ο δεύτερος πόλεμος των Μπόερς για την οριστική επικράτηση και στη Νότια Αφρική, ο Ρωσο-Ιαπωνικός πόλεμος και τέλος η ίδρυση του πρώτου επίσημου ρατσιστικού κράτους της Νοτιοαφρικανικής Ένωσης. Στην Ευρώπη δεν τα ακούει όλα αυτά ο κόσμος, είναι η εποχή της Belle Époque και δικαίως είναι Belle Époque και γίνονται πολλά σημαντικά πράγματα που υπάρχουν ακόμα και σήμερα στη ζωή μας. Γίνεται μια προσπάθεια να αρθούν. Ο Βίσμαρκ ιδρύει το πρώτο κράτος προνοίας το 1883, υπάρχει το τηλέφωνο, ο φωνόγραφος, ηλεκτροφωτισμός των πόλεων, ο κινηματογράφος, το αυτοκίνητο ασύρματος, τα αεροπλάνα. Υπάρχει μια ομορφιά στην Ευρώπη, αυτές είναι ωραίες κυρίες και αυτή είναι η ζωή των Ευρωπαίων, και ξαφνικά σε ένα πλέγμα προσδοκίας και διάψευσης ξεσπάει ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος
ο πιο φωνικός, επιστημονικά φωνικός πόλεμος στην ιστορία της ανθρωπότητας. Είναι ο θρίαμβος της επιστήμης, βλέπετε τα αποτελέσματά του. Εκείνη την εποχή στη Γερμανία αναπτύσσεται η λεγόμενη θεωρία των δύο Γερμανιών. Κάποιοι επιστήμονες, 93 συγκεκριμένα, μερικά από τα σημαντικότερα ονόματα, ο Νέλς, ο Πλάνκ, ο Ρέτγεν, ο Βάσερμαν, ο Βίεν, ο Κλάιν, υπογράφουν μια δήλωση που λένε δεν είναι η Γερμανία που ξεκίνησε τον πόλεμο, δεν είμαστε εχθροί της ανθρωπότητας. Προς τιμήν τους δύο μεγάλοι επιστήμονες που αρνήθηκαν να υπογράψουν αυτή τη δήλωση είναι ο Αϊνστάιν και ο Χίλμπερτ. Να πάμε λίγο σε πιο επιστημονικά πράγματα. Τι γίνεται στα μαθηματικά στις αρχές του 20ου αιώνα, και εκεί πέρα υπάρχει ένα μεγάλο όραμα, μια μεγάλη προσμονή. Γιατί προβλήματα που χρονίζουν, για να μην πω αιωνίζουν ή χιλιετίζουν, λύνονται. Έκλεισαν λοιπόν το πρόβλημα της επίλυσης των εξισώσεων με ριζικά, ένα πρόβλημα που ξεκίνησε από τους Βαβυλώνιους το 3000 τόσο, 2000 τόσο π.Χ., που ολοκληρώθηκε όσο ήταν δυνατόν να ολοκληρωθεί στην Ιταλία της Αναγέννησης με την επίλυση της εξίσωσης του 3ου και του 4ου βαθμού και το άνοιγμα του προβλήματος τι γίνεται γενικά με τις εξισώσεις ανώτερου βαθμού. Το πρόβλημα το κλείνουν ο Άμπελ και ο Γκαλουά, φτιάχνοντας ένα κριτήριο που λέει ποιες εξισώσεις μπορούν να επιληθούν με ένα τύπο, σαν τον τύπο της δευτεροβάθμιας εξίσωσης που το ξέρετε όλοι, και ποιες όχι, και αποδεικνύουν και οι δύο ότι από τον 5ο βαθμό και πάνω δεν υπάρχει γενικός τύπος για την επίλυση της δευτεροβάθμιας εξίσωσης. Λύνεται ένα πρόβλημα, εδώ είναι που λέω προβλήματα που αιωνίζουν ή χιλιετίζουν, το πρόβλημα των αξιωμάτων της γεωμετρίας. Όταν το 300 π.Χ. ο Ευκλήδης έθεσε τα 5 αξιώματα πάνω στα οποία έχτισε ολόκληρη την στοιχείωση, δηλαδή την γνώση των μαθηματικών της εποχής του και των προηγούμενων εποχών, δομημένη αυστηρά και λειτουργικά. Υπάρχει το ανοιχτό πρόβλημα του 5ου αιτήματος, του γνωστού σήμερα σαν από σημείο εκτός ευθείας άγεται μία και μόνο μία παράλληλη, που από το 300 π.Χ. που το δημοσίευσε ο Ευκλήδης μέχρι και το 1800 τόσο μετά Χριστόν, υπήρχε ένα ανοιχτό πρόβλημα. Είναι αξίωμα ή είναι κάτι που πρέπει να το αποδείξουμε, και εκείνη ακριβώς την εποχή, στην αυγή του 20ου αιώνα, εμφανίζονται οι λεγόμενες μη ευκλήδιες γεωμετρίες και ο Ιταλός μαθηματικός ο Μπελτράμι αποδεικνύει ότι δεν περιέχουν καμία αντίφαση. Επομένως, αφού υπάρχουν και άλλες γεωμετρίες μη αντιφατικές, το αξίωμα του Ευκλήδη είναι πραγματικά αξίωμα, δεν μπορεί να αποδειχτεί. Λύνεται επίσης, το 1848 βγαίνει το πρώτο θεώρημα και το 1882 ένας Γερμανός, ο Λίντεμαν, κλείνει το περίφημο πρόβλημα του τετραγωνισμού του κύκλου. Πάλι μέσω της θεωρίας Γκαλουά διατυπώνεται ένα κριτήριο του ποιες κατασκευές, όταν θέλω κάτι να κατασκευάσω στο επίπεδο με κανόνα και διαβήτη, μπορώ να το κάνω. Ο Γκαλουά λοιπόν και ο Λίντεμαν τελικά δίνουν τα κριτήρια για το ποιες κατασκευές είναι εφικτές με κανόνα και διαβήτη, και αποδεικνύεται ότι η κατασκευή ενός τετραγώνου που να έχει εμβαδόν ίσο με το εμβαδόν δοσμένου κύκλου δεν είναι μια κατασκευή εφικτή με κανόνα και διαβήτη, με πολύ απλά λόγια ότι δεν τετραγωνίζεται ο κύκλος με κανόνα και διαβήτη. Υπάρχει λοιπόν μια τεράστια αισιοδοξία, μια και προβλήματα σαν αυτά έχουν λυθεί. Βεβαίως κάθε φορά που κλείνει ένα πρόβλημα ανοίγουν 10 άλλα, και αυτή είναι η ζωντάνια της επιστήμης. Ανοίγει το πρόβλημα της θεμελίωσης των μαθηματικών, αφού υπάρχουν πολλά αξιωματικά συστήματα, πώς θα ξέρουμε ότι ο καθένας δεν θα βγάζει από το μυαλό του ένα αξιωματικό σύστημα και θα το πετάει στην αγορά και θα μπορεί να έχει συνέπειες. Τι σημαίνει συνεπές, τι σημαίνει μη αντιφατικό αξιωματικό σύστημα, πράγματα πολύ σοβαρά από τη στιγμή που η ευκλήδια γεωμετρία αποδεικνύεται ότι δεν είναι η μοναδική. Γεννά ο Κάντορ την θεωρία των συνόλων με μια μάλλον αφελή προσέγγιση στην αρχή. Άλλωστε η θεωρία του Κάντορ και σήμερα ακόμα λέγεται αφελής θεωρία συνόλων, με πολλά παράδοξα τα οποία εγκυμονεί κάπως επιπόλαια αντιμετώπιση της έννοιας του ορισμού,
μπορώ τελικά να πω ένα σύνολο είναι οποιαδήποτε συλλογή αντικειμένων του μυαλού μου, της φαντασίας μου, ή δεν μπορώ. Δεν μπορώ, γιατί τότε δημιουργούνται αντιφάσεις. Γεννιέται προβλήματα της θεωρίας αριθμών, όπως η υπόθεση Ρίμαν για την κατανομή των πρώτων αριθμών, και βεβαίως γεννιέται το πρόβλημα της μαθηματικοποίησης της φυσικής. Ο Ευκλήδης μας έδειξε όχι απλώς πώς είναι η γεωμετρία της εποχής του, αυτό θα έλεγα από μόνο του ενδεχομένως να είναι και δευτερεύον. Αυτό που μας έδειξε ο Ευκλήδης είναι πώς συντάσσεται μία επιστημονική θεωρία, πώς δομείται. Και λέει τότε ο Χίλμπερτ σε αυτό το συνέδριο, δεύτερο Διεθνές Συνέδριο Μαθηματικών, Παρίσι, 8 Αυγούστου 1900, αυτός εδώ είναι ο Χίλμπερτ, αυτός εδώ είναι ο Πουανκαρέ, φίλος εχθρός του, με πολύ μεγάλη ευγένεια και αυρότητα, τσακωνόντουσαν, ήταν η γαλλική και η μαθηματική σχολή. Αυτός ο ψηλέας είναι ο Κλάιν, ο πρώτος μέντορας του Καραθεοδωρή. Βλέπετε τη Μαντάμ Κιουρί, βλέπετε το Ράσελ και κάπου εκεί πίσω νομίζω είμαι κι εγώ, αλλά δεν φαίνομαι καλά. Ο Χίλμπερτ λοιπόν σε αυτό το συνέδριο έθεσε 23 προβλήματα, λέγοντας ότι με αυτά τα 23 προβλήματα θα πορευθούν τα μαθηματικά στον 20ο αιώνα. Δεν ξέρουμε σήμερα ως ιστορικοί των μαθηματικών αν είναι επειδή όντως ο Χίλμπερτ είχε βρει ποια είναι τα δύσκολα προβλήματα ή επειδή ο Χίλμπερτ με το κύρος του είπε αυτά είναι τα προβλήματα. Πάντως τα 23 προβλήματα του Χίλμπερτ είναι αυτά που καθόρισαν την μαθηματική έρευνα στον 20ο αιώνα. Το έκτο του λοιπόν πρόβλημα, το βλέπετε γραμμένο, οι έρευνες πάνω στις θεμελιώδεις αρχές της γεωμετρίας μας οδηγούν στην αντιμετώπιση του ακόλουθου προβλήματος. Να επεξεργαστούμε με βάση αυτό το μοντέλο τους κλάδους της φυσικής, όπου τα μαθηματικά παίζουν σήμερα κυρίαρχο ρόλο. Πολύ συνοπτικά λέμε, το έκτο πρόβλημα του Χίλμπερτ ήταν η αξιωματοποίηση της φυσικής. Εκείνη την εποχή ο Καραθεοδωρή τι κάνει? Γιατί σε αυτές τις παρουσιάσεις της ιστορίας του θα κάνω το μέσα σας, τον βρίσκω οπουδήποτε. Εκείνη την εποχή ο Καραθεοδωρή, σε προχωρημένη ηλικία για μαθηματικό, 27 ετών δηλαδή, 27 ετών ένας μαθηματικός θεωρείται ήδη τελειωμένος, εάν δεν έχει